Σε αυτή την παρουσίαση θα προσεγγίσουμε τη γεωμετρική ερμηνεία της μεθόδου Euler. Έστω το παρακάτω πρόβλημα αρχικών τιμών. Η παράγωγος της άγνωστης συνάρτησης ψ ισούται με μια συνάρτηση f των χ και ψ. Και η αρχική συνθήκη ψ του χ0 ισούται με ψ0. Έχουμε λοιπόν ένα σημείο χ0, ψ0 της άγνωστης συνάρτησης και την κλίση της εφαπτωμένης σε αυτό. Τότε βρίσκουμε την εξίσωση της εφαπτωμένης και μέσω αυτής βρίσκουμε την πρώτη προσεγγιστική τιμή στο χ1, την ψ1. Με τον τρόπο αυτό ολοκληρώσαμε το πρώτο βήμα. Στο δεύτερο βήμα ξεκινάμε με τον ίδιο τρόπο από το χ1 ψ1, βρίσκουμε την κλίση της εφαπτωμένης στο σημείο αυτό, f1 ψ1, και στη συνέχεια την ίδια την εφαπτωμένη. Μέσω αυτής βρίσκουμε στη θέση χ2 την τιμή ψ2, δηλαδή τη δεύτερη προσεγγιστική τιμή. Με τον ίδιο τρόπο στο τρίτο βήμα, ξεκινάμε από το σημείο χ2 ψ2, βρίσκουμε την κλίση και την εξίσωση της εφαπτωμένης αντίστοιχα στο σημείο αυτό. Μέσω αυτής βρίσκουμε την τρίτη προσεγγιστική τιμή στο χ3. Με τον τρόπο αυτό βρίσκουμε και τις επόμενες προσεγγίσεις στο χ4, στο χ5, στο χ6 κτλ.